Λοιπόν, δίνω τον λόγο στον Στέλιο Πούλογλου, ώστε να μας μιλήσει για την ΟΝΑ. Καλά, καταρχήν στην ανάπτυξη θα χρησιμοποιηθούν τακτικές μέθοδοι, φάλακα, ηλεκτροσόκ, κανένα το υποβρύχιο που σε βάζουν εδώ, τα βοηθά συνηθισμένα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ καταρχήν για την προσέλευση και την προσοχή. Ήθελα να σας πω μόνο εισαγωγικά δύο λόγια για την ταινία αυτή, η οποία είναι το τελευταίο μέρος μιας τριλογίας που έχω κάνει για την παγκόσμια οικονομική κρίση. Το πρώτο μέρος, η πρώτη ταινία βγήκε το 2008 και ήταν η εξομολόγηση ενός οικονομικού δολοφόνου που περιέγραφε τι συμβαίνει σε μια σειρά από χώρες όταν πηγαίνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και επιβάλλει προγράμματα λιτότητας. Ο οικονομικός δολοφόνος αυτή πηγαίνανε σε διάφορες χώρες, ήταν ένας Αμερικανός που αποκάλυψε αυτά τα πράγματα, πηγαίνανε σε διάφορες χώρες και τις υποδουλώναν οικονομικά δίνοντας δάνεια και στη συνέχεια τις είχαν στο χέρι, και πολιτικά και οικονομικά. Και με αποτέλεσμα να ξεπουλάνε τον εθνικό τους, το φυσικό τους πουλού, τα κοιτάσματά τους κτλ. Κάτι μας θυμίζει αυτό. Αυτό έχει γίνει το 2008. Ήταν μια ταινία που προβλήθηκε και στις ΗΠΑ και με αρκετά μεγάλη επιτυχία και στους κινηματογράφους και έκτοτε δεν μου δίνουν βίζα για τις ΗΠΑ. Λοιπόν, η δεύτερη ταινία ήταν η Ολιγαρχία που βγήκε πριν από 2 χρόνια, όταν πλέον η οικονομική κρίση είχε ξεκινήσει και στην Ελλάδα και περιγράφει τις αιτίες, τις γενικότερες αιτίες της κρίσης, δηλαδή τον καπιταλισμό καζίνο, την κυριαρχία του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος και μια ολιγαρχία τραπεζιτών που διαδίνουν και κατέβουν στα χέρια τους και την πολιτική και την οικονομική εξουσία. Και η τρίτη ταινία είναι αυτή που μόλις είδατε, η ΟΝΑ, η οποία εξετάζει ειδικότερα τον ρόλο της Γερμανίας στα πλαίσια του καπιταλισμού καζίνου και της παγκόσμιας οικονομικής ολιγαρχίας και την προσωπική σφραγίδα που η Μέρκελ, κατά τη δική μου έρευνα, έχει βάλει σε αυτές τις εξελίξεις. Αυτά τα ντοκιμαντέρ είναι παραγωγή του tvxs.gr, tvhoresinos.gr, της ηλεκτρονικής εφημερίδας που ξεκίνησε το 2008 όταν με παραθύρωσαν από την ΕΡΤ για την περίφημη ιστορία της γενιάς των 700 ευρώ, ένα ντοκιμαντέρ που δεν ήθελε η διοίκηση της ΕΡΤ να προβάλλω και μου είπε ότι αν το πρόβαλα θα με διώχνανε. Τελικώς το πρόβαλα και με έδιωξαν και αυτό ήταν μία από τις ελάχιστες υποσχέσεις, εξαγγελίες που πραγματικά τήρησαν. Η μοναδική κυβέρνηση εκείνης. Και γιατί είχαν δει, τώρα τι 700 ευρώ, τώρα 700 ευρώ είναι πολλά για τους νέους ανθρώπους. Λοιπόν, αυτά τα DVD όπως υπάρχουν μια σειρά από άλλα είναι παραγωγή στο TVXS όπως σας είπα και καλό γυρνάω και στην Ελλάδα και τα παρουσιάζω. Η ιδέα είναι να διαδοθεί το TVXS γιατί πιστεύω ότι ένα από τα βασικά προβλήματα που έχουμε ως χώρα είναι η απίστευτη προπαγάνδα των μέσων μαζικής ενημέρωσης που διαστρεβλώνουν τελείως την πραγματικότητα και προσπαθούμε να διαμορφώσουμε ένα εναλλακτικό πόλο γνήσιας και ανεξάρτητης από πολιτικά και οικονομικά κέντρα ενημέρωσης. Αυτά τα DVD υπάρχουν σε τιμή κόστους έξω, 5 ευρώ κάνουν δηλαδή, οπότε όσοι θέλετε και μπορείτε να βοηθήσετε, μπορείτε να το αγοράσετε στην έξοδο. Κατά τα άλλα, γυρνώντας στη λίνια των 700 ευρώ, ένα από τα πράγματα που θέλω να κάνουμε είναι να ξεκινήσει μια διαδικασία κυρίως συζήτηση για τους νέους ανθρώπους και γι' αυτό εδώ πέρα επέλεξα να κάνουμε τη συνάντηση σε αυτό το χώρο, σε συνεργασία με τα παιδιά από το Ντούμπιουμ, ακριβώς γιατί είναι το μεγάλο θέμα, είναι αυτή η νέα γενιά που δεν βρίσκει δουλειά, που αναγκάζεται να μεταναστεύσει στο εξωτερικό και γιατί και εγώ θέλω να το όσο μπορώ και τώρα και αν αργότερα εκλεγώ στο Ευρωκοινοβούλιο να προωθήσω τα θέματα αυτά σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ψάχνοντας για λύσεις σε πανευρωπαϊκή βάση για τους νέους που για πρώτη φορά καλούνται να ζήσουν χειρότερα από ό,τι ζήσανε οι γονείς τους και οι προηγούμενες γενιές. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει
είναι μια πρώτη στην ιστορία της ανθρωπότητας, εκτός από τις περιπτώσεις συμβατικών πολέμων και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Αυτά ήθελα να πω και πολλά είπα ήδη. Και τώρα παραδίδω την σκητάλη στους... ελπίζω να ξεκινήσει η live μετάδοση. Να πω εγώ στους φίλους, γεια σας, που μόλις ήρθαν στην παρέα μας, ποιοι είμαστε, ξανά, να ξανασυστηθούμε. Σας καλωσορίζουμε τώρα εσάς στην νονά που ξαναβάφτισε την Ευρώπη, όπως ονομάσαμε τη σημερινή μας εκδήλωση, που συνδιοργανώνεται από το Dubin και το TVXS. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη, στον χώρο του Οικόπολης, στα γραφεία του Οικόπολης. Είμαστε εδώ κάποιοι νέοι από το Dubin, μια ομάδα νέων για την ελευθερία στην έκφραση και την επανάκτηση των δημοσίων χώρων. Ακριβώς κάνουμε αυτό το οποίο έφυξες, ελευθερία στην έκφραση για τους νέους ανθρώπους, χωρίς διαμεσολαβητές, χωρίς παρεμβάσεις, χωρίς αυθεντίες. Εμείς οι 8, μία μικρή ομάδα από τους νέους που συμμετέχουν στο Dubin, θα ανακρίνουμε τον Στέλιο Κούλογλου με ερωτήσεις που έχουν προκύψει βλέποντας το ντοκιμαντέρ και δίνω, αφού φτιάξουμε έναν κύκλο εδώ, τώρα, με τις καρέκλες για να μας βλέπετε καλύτερα, τη σκητάλη στα παιδιά να θέσουν τις ερωτήσεις τους, όπως και σε μένα για να ρωτήσουν και εγώ. Και από εκεί και πέρα απευθυνόμαστε σε εσάς για να συνεχίσετε εσείς με τις δικές σας ερωτήσεις. Για ποιο λόγο δημιουργήσατε αυτό το ντοκιμαντέρ, τι θέλετε να πείτε με αυτό? Λοιπόν, αυτό που ήθελα να δείξω είναι τις αιτίες της οικονομικής κρίσης και τον ρόλο που παίζει η Γερμανία και η Μέρκελ για την κρίση αυτή και για τις μεθόδους που έχουν επιλεγεί για να αντιμετωπιστεί η κρίση και η επιπτώση που έχει στην Ελλάδα. Μας έχουν περάσει μία πολύ μονομερή ερμηνεία και αφήγηση για την κρίση, ότι για την κρίση φταίνε οι απίθαρχοι, οι τεμπέληδες και οι διεφθαρμένοι Έλληνες. Έχουν καταφέρει να φοβήσουν και να ανοφοποιήσουν το πληθυσμό και εδώ στην Ελλάδα, αλλά και να παραπλανήσουν το πληθυσμό στην Γερμανία. Ακόμα οι Γερμανοί δημοσιογράφοι που τολμούν να μιλήσουν λένε ότι στη Γερμανία δεν έχουν ιδέα γιατί πραγματικά συμβαίνει, το είδατε, και ήθελα να αποκαταστήσω αυτή την αλήθεια. Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση σχετικά με τις πηγές σας. Έχετε δει. Πρώτον, με ποια κριτήρια επιλέξατε τους ομιλητές σας που εμφανίζονται στο ντοκιμαντέρ και δεύτερο, σε ποιο βαθμό το ντοκιμαντέρ έχει βασιστεί στο μόνιμο βιβλίο της Gertrude Heller. Δεν με έχει βοηθήσει, δηλαδή συνεργαστήκαμε κυρίως για την δική της συνέντευξη, αλλά το βιβλίο ξεπερνάει, το ντοκιμαντέρ ξεπερνάει πολύ το βιβλίο της Heller και έχει πράγματα τα οποία δεν περιλαμβάνουν, πάρα πολλά πράγματα δεν περιλαμβάνουν. Δηλαδή, μάλλον για να το πω καλύτερα, από το βιβλίο περιλαμβάνεται η ιδέα, ο τίτλος και οι μέθοδοι που χρησιμοποιεί η Μέρκελ, οι μαφιόζικες μέθοδοι που καταγράφηκε στο βιβλίο της η Heller. Κατά τα άλλα, η εξειδίκευση των μεθόδων αυτών και όλα αυτά τα οποία πράγματα αφορούν την Ελλάδα αλλά και τις άλλες χώρες του Νότου είναι αποτέλεσμα της έρευνας της δικής μου και της ομάδας μου. Τα πρόσωπα επιλέγησαν με βάση την δυνατότητα που είχαν να φωτίσουν μια πλευρά την οποία είναι σχετικά άγνωστη. Καθώς επίσης και το δεύτερο κριτήριο είναι, ειδικότερα για το σωσία της Μέρκελ, είναι επειδή αυτά τα θέματα συνήθως είναι δύσκολα θέματα, να τα πει κανένας, και πρέπει να χρησιμοποιήσει μεθόδους που να συνδυάζουν την ανάλυση, την πολιτική και την οικονομική με την ψυχαγωγία, την ενημέρωση της ψυχαγωγίας, ώστε να μπορούν να είναι προσιτά και να βλέπει περισσότερο σκότος. Και προσπαθώ κάθε φορά στο ντοκιμαντέρ να βρίσκω μεθόδους, χρησιμοποιώντας αποσπάσματα από ταινίες ή ακόμα φτιάξαμε τώρα σε αυτή την περίπτωση κινούμενα σκίτσα, αυτό με το υποβρύχιο, το πορτογαλέζικο, με το υποβρύχιο του Σάριο Μπακαλιάρος, διάφορες, έτσι ώστε να γίνει κομμάτι από θέατρο, έτσι ώστε να γίνει
πιο ευχάριστο. Και αυτή είναι μέρος της αρχικής συγγραφής του σεναρίου. Είχατε κάποια αρχική υπόθεση με την οποία ξεκινήσατε και η οποία επιβεβαιώθηκε ή διαψεύστηκε? Η αρχική μου υπόθεση ήταν ότι η κρίση όπως μας την αφηγούνται στην Ελλάδα είναι μονομερής. Και ότι αντίθετα έβλεπα ότι μάθαινα, διάβαζα ότι η Γερμανία ωφελείται πάρα πολύ από την κρίση. Προσπαθεί φυσικά να την κρατήσει μέσα σε υποέλεγχο για να μην οδηγήσει στην έκρηξη και τη διάλυση της Ευρωζώνης. Αλλά και αυτό το κομμάτι, δηλαδή και των γερμανικών ευθυνών και της Μέρκελ, των ιδιαίτερων αποφάσεων της Μέρκελ, και το ότι η Γερμανία κερδίζει από την κρίση δεν ήταν αρκετά γνωστά ούτε στο ελληνικό κοινό ούτε στο ευρωπαϊκό. Γιατί αυτή η ταινία απευθύνεται και στο ευρωπαϊκό κοινό και κάνω ιδιαίτερες προσπάθειες να την προβάλλω σε τηλεοράσεις ή σε κινηματογράφους και στις υπόλοιπες χώρες και ιδίως στην Γερμανία. Δεν είναι αποκλειστικά δηλαδή για το ελληνικό κοινό. Θα προβληθεί στην Γαλλία στους κινηματογράφους από το Σεπτέμβριο και είμαι σε διαπραγματεύσεις με εταιρείες διανομής για την τηλεόραση, ελπίζω και στη Γερμανία, και κάνω προσπάθειες μήπως προβληθεί και στους κινηματογράφους στη Γερμανία. Στην Ελλάδα. Τώρα που το ξαναείδατε, υπάρχει κάτι που θα θέλατε να διορθώσετε ή να προσθέσετε ή κάτι που παραλείψατε να πείτε? Κοιτάξτε, πάντα όταν βλέπεις την ταινία την επόμενη φορά, πάντα λες πω αυτό ίσως θα πρέπει να το είχα πει λίγο έτσι, μήπως αυτό δεν το έκανα καλά. Πάντα δεν είσαι σίγουρος για το 100% για ένα έργο που κάνεις. Αλλά νομίζω ότι σε γενικές γραμμές αυτά που ήθελα να πω, τα είπα. Στο γεγονός ότι είχε καλές κριτικές η ταινία, ακόμα και από Γερμανούς δημοσιογράφους και Αμερικάνους, με έχει ενθαρρύνει και επίσης από το ότι αρέσει στον κόσμο, με έχει ενθαρρύνει και πιστεύω ότι βασικά το 80-85% της δουλειάς το κατάφερα και τώρα άμα μου είχα περισσότερο χρόνο μέσα, γιατί φυσικά τα μέσα ήταν πολύ περιορισμένα, θα μπορούσα να κάνω καλύτερα πράγματα. Θέλω να ρωτήσω, φυσικά υπάρχουν, δεν μπορεί ένα ντοκιμαντέρ να τα πει όλα, έτσι, και δεν είναι κατά ανάγκη να θέλει να τα πει όλα. Θέλω να πω μήπως μέσα στο ντοκιμαντέρ υπάρχει, μήπως αθωώνουμε τον κόσμο και θα επιτρέψτε μου να εξηγήσω τι εννοώ. Εννοώ ότι είμαστε υπεύθυνοι από την άποψη, όχι φυσικά της λαμπρής ρήσης του γνωστού πολιτικού που είπε μαζί τα φάγαμε, όχι από αυτή την άποψη, αλλά έχουμε μερίδιο ευθύνης από την άποψη μιας κατάστασης που έχουμε περιέλθει το τελευταίο διάστημα, μια κατάσταση ετερονομίας, θα λέγαμε, μη σκέψης και μη δράσης, και από αυτή την άποψη μπορούμε να πούμε ότι είμαστε συνένοχοι. Μήπως λοιπόν αθωώνουμε τον κόσμο θεωρώντας τον υποτιμητικά έναν απλό δέκτη των αποφάσεων άλλων, δεν είναι συνένοχος? Συνένοχος δεν είναι. Γιατί το έγκλημα έχει γίνει από άλλους. Το γεγονός ότι κάποιοι από εμάς έβλεπαν το έγκλημα και είτε δεν το κατάλαβαν, είτε το κατάλαβαν και δεν έκαναν τίποτα να το αντιμετωπίσουν ή να το αποτρέψουν, φυσικά περιέχει ένα μέρος ευθύνης. Αλλά εμένα η βασική μου ένσταση εδώ είναι ότι με την περίφημη αυτή φράση, που νομίζω ότι είναι η πιο αποτελεσματική φράση που έχει υποθεί για την κρίση, και ήταν το μαζί τα φάγαμε. Ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Διότι αξιοποίησε τις ενοχές που έχουμε ο καθένας όλοι μέσα μας για να ενοχοποιήσει συλλογικά τον πληθυσμό. Αλλά πρέπει να σας πω ότι σε οποιαδήποτε χώρα εφαρμόστηκαν μέτρα του νοτού, το έχω και στο ολιγαρχία αυτό, μιλώντας για την Λατινική Αμερική, πάντα ήταν ακριβώς οι ίδιες κατηγορίες. Κάνατε μεγάλο πάρτι,
Ότι τώρα το πάρτι τελείωσε και τα κεφάλαια μέσα και πρέπει να δουλέψετε για να ξεπληρώσετε. Η υπόθεση του χρέους έχει ένα μεγάλο ψυχολογικό υπόβαθρο, γιατί οι άνθρωποι δεν θέλουν να χρωστάνε. Βασικά και αισθάνονται, οι περισσότεροι αισθάνονται υποχρεωμένοι να ξεπληρώνουν. Και όταν λες ότι χρωστάμε, αυτό αυτόματα βάζει τον κόσμο σε μια φάση ενοχών και σε μια φάση δύσκολη, σε μια αμυντική κατάσταση. Εγώ δεν προσυπογράφω την ιδέα ότι φταίμε όλοι μαζί. Καταρχήν, γιατί φταίμε όλοι μαζί. Μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν δανειστήκανε, δεν κλέψανε, ήταν πολύ τίμοι στη δουλειά τους, στις σχέσεις τους σεβόντουσαν το περιβάλλον, γιατί θα πρέπει και αυτούς να τους βάλουμε παραδείγματος χάρη σε μια γενική αφήγηση. Άρα υπάρχουν, θέλω να πω, κατηγορίες. Γι' αυτό είναι διευκρίνηση. Δεν το εννοώ με αυτή την έννοια το έννοια που μαζί τα φάγαμε. Ναι, ναι. Με την έννοια ότι ήμασταν σε μια κατάσταση όπου δεχόμασταν ό,τι αποφάσισαν άλλοι για μας. Σε μια κατάσταση μη δράσης, θα μπορούσαμε να πούμε στην εισαγωγικά. Είμαστε σε μια κατάσταση μη δράσης. Ναι, δεν μιλάω δηλαδή αν έχουμε μερίδιο ευθύνη. Εντάξει, κάποιο μερίδιο ευθύνης έχουμε. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει ένα μερίδιο ευθύνης γιατί δεν αντιδράσαμε στην προσπάθεια που έγινε όλοι οι Έλληνες να πάρουν στεγαστικά δάνεια και να πάρουν τραπεζοδάνεια και διακοποδάνεια και δεν ξέρω, και όλα τα τολμητότερα δάνεια. Εντάξει, όταν έχεις όμως ένα πανίσχυρο σύστημα που σε βομβαρδίζει, σε παίρνει τηλέφωνο σπίτι, σου λέει πάρε δανείσου και πόσο μπορεί, και όταν δεν υπάρχει κανείς που να σου λέει ότι μην το κάνεις αυτό το πράγμα. Πόση ευθύνη έχει ο κόσμος. Έχει κάποιο μερίδιο ευθύνης, αλλά πρέπει δεν έχει την ίδια ευθύνη. Δηλαδή ένας μαυράκος που τον πείσανε να πάρει ένα στεγαστικό δάνειο, δεν έχει την ίδια ευθύνη με τον τραπεζίτη που έστησε ένα ολόκληρο καπιταλισμό καζίνο. Αυτό θέλω να πω. Στο ντοκιμαντέρ βλέπουμε από τη μια πλευρά την Άγγελα Μέρκελ και παρακολουθούμε την προσωπική της πορεία και από την άλλη βλέπουμε τις επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα και δευτερευόντως στην Ιταλία και Πορτογαλία με μορφή εικόνων σοκ, όπως τις αυτοκτονίες, την άνοδο του φασισμού, τους ανθρώπους να τείνουν τα χέρια για να πάρουν το φαγητό. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι με αυτή την ταυτόχρονη παρουσίαση αθώνεται κατά κάποιο τρόπο την εγχώρια πολιτική σκηνή και αποσιωπάται το σημαντικό της ρόλο ως συνδετικό κρίκο μεταξύ αυτών των δύο εικόνων που υπάρχουν μέσα στην ταινία. Είναι η Μέρκελ ως προσωπικότητα αυτή που ευθύνεται κυρίως για την κατάσταση που επικρατεί στις χώρες. Αυτή είναι η ερώτηση. Εντάξει, καλή ερώτηση. Απλώς πρέπει να λάβετε υπόψη ότι αυτό είναι ένα ντοκιμαντέρ που δεν απευθύνεται μόνο στο ελληνικό κοινό και εγώ δεν ήθελα να μπω τώρα σε μια κουβέντα πόσο ακριβώς ήξερε ο Παπανδρέου και τα λεφτά υπάρχουν και όλα αυτά. Δηλαδή, ήθελα να τα περάσω, να τα βάλω μέσα στα πλαίσια μιας γενικότερης αφήγησης, γιατί ιδάλλως το φιλμ θα γινόταν πάρα πολύ ελληνοκεντρικό. Ίσως να ενδιέφερε λίγο περισσότερο τους Έλληνες που θα μπαίναν στη διαμάχη αυτή που ακούμε τόσο καιρό, αλλά εγώ ήθελα να το πάω, να δώσω τις γενικότερες αιτίες της κρίσης και μέσα εκεί πέρα να βάλω τους Έλληνες παίκτες και τις όποιες ευθύνες έχουν, που έχουν πολύ σημαντικές ευθύνες. Το άλλο θέμα είναι ότι στην Ελλάδα έχουμε ένα πάρα πολύ κακό. Δεν μιλάμε, δηλαδή κανείς δεν παραδέχεται ότι έκανε λάθος. Κανείς. Όλοι τα έχουν κάνει τέλεια. Δηλαδή, μέχρι καταστρέψαν τη χώρα, ο Παπανδρέου εξακολουθεί να υποστηρίζει ότι μας έσωσε. Και έχει καταστραφεί, έχει πέσει το ΑΕΠ ούτε σε περίοδο πολέμου. Ο Σαμαράς έχει καταστρέφει επίσης τη χώρα και λέει τώρα ότι σκίζουμε και έχουμε σταψίσει το όριο. Ο Παπακοσταντίνου τα έκανε τέλεια και διαπραγματεύτηκε με την Τρόικα, ενώ στην πραγματικότητα ξέρουμε ότι δεν μιλάνε ακόμα. Και το γεγονός ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι να σου μιλήσουν, να αποκαλύψουν, ποτέ δεν να αποκαλύψουν τι πραγματικά έχει συμβεί, με το τσιγκέλι τους βγάζεις κάποια πράγματα, δυσκολεύει την κατάσταση.
Δηλαδή, και αυτό είναι δυστυχώς ένα χαρακτηριστικό σε άλλες χώρες. Όταν γίνεται κάτι, γίνεται ένας πόλεμος, μετά από χρόνια βγαίνουν οι πρόεδροι και λένε κάναμε λάθος. Ο Μακναμάρα ήταν επικεφαλής του πολέμου στο Βιετνάμ, ως Υπουργός Άμυνας, βγήκε μετά από 20 χρόνια και είπε λάθος. Εδώ δεν έχει γίνει κανένα λάθος. Ακόμα και η δολοφονία του Λαμπράκη, που την είχε στη Θεσσαλονίκη, το λέω, που έψαχνε δηλαδή τον Εμμανουηλίδη που κάποια στιγμή βρήκα που ήταν ένας από αυτούς που βάρεσε με το ρόπαλο στο κεφάλι, έλεγε ότι δεν το βάρεσε στο κεφάλι, παραπονούσαν τυχαία από εκεί πέρα. Απ' έξω. Και ξαφνικά κάτι έγινε. Δηλαδή, αυτό με δυσκολεύει πάρα πολύ αυτούς που σαν και εμένα που κάνουν έτσι προφορική ιστορία, γιατί είναι ένα είδος προφορικής ιστορίας, να συλλέξουν μαρτυρίες τέτοιες. Τώρα, η Μέρκελ από την άλλη μεριά πιστεύω ότι έχει βάλει τη δική της φραγίδα, χωρίς να παραγνωρίζω ότι είναι μέρος ενός συστήματος η Μέρκελ, δεν είναι δηλαδή. Αλλά από την άλλη μεριά πρέπει να έχουμε υπόψη μας και τον ρόλο της προσωπικότητας στην ιστορία και ότι παίζει ρόλο. Και συζητώντας με τους ανθρώπους, όπως με τον Γκάουκ, ο οποίος θεωρείται πιο διάσημος κοινωνιολόγος στη Γερμανία, που παρουσιάζεται στην ταινία, μου είπε ότι αυτά που συζητάμε τώρα τα συζητάω και για ώρες και με τον πρόεδρο της χώρας, τον Γκάουκ, ο Ούλικ Μπέκ, ο Γκάουκ είναι ο πρόεδρος. Ο Μπέκ μου είπε λοιπόν ότι συζητάω με τον Γκάουκ, τον πρόεδρο, και με τη Μέρκελ. Τα ίδια πράγματα που συζητάω μαζί σας. Το γεγονός ότι και οι δύο προέρχονται από την Ανατολική Γερμανία έχει διαμορφώσει την πολιτική τους, γιατί μεγάλωσαν χωρίς να έχουν καθόλου ιδέα για την Ενωμένη Ευρώπη, για όλα αυτά που μάθαμε στη Δυτική Γερμανία. Επομένως θεωρώ ότι εάν είχε κρατήσει κάποιος άλλος, πιθανότατα οι πολιτικές που θα είχαν υιοθετηθεί να είναι διαφορετικές, γιατί υπάρχει και μια σημαντική μερίδα του κατεστημένου του γερμανικού σήμερα που δεν συμφωνεί με τη Μέρκελ. Θα ήθελα να κάνω ακόμα ένα σχόλιο και μετά να... Πολύ ενδιαφέροντα αυτά που, ας πούμε, εμείς δεν γνωρίζαμε ότι το ντοκιμαντέρ θα προβαλλόταν και σε άλλες χώρες. Θα ήθελα να σχολιάσω το ότι δεν υπάρχει κάποια αναφορά και στους θεσμούς. Είπατε ότι η Μέρκελ σαν προσωπικότητα είναι ισχυρή από μόνη της. Είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι φαίνεται σαν να απλοποιούνται οι διαδικασίες αποφάσεων μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτός ήταν ένας από τους βασικούς λόγους για τους οποίους και το βιβλίο της Χέλερ είχε κατακριθεί στη Γερμανία όταν βγήκε. Υποστήριξαν δηλαδή ορισμένοι δημοσιογράφοι έγκυρων εφημερίδων ότι η Χέλερ απλοποιούσε με κάποιο τρόπο τις διαδικασίες και όλο το οικοδόμημα των νόμων, των ασφαλιστικών μηχανισμών, των δικαστικών συστημάτων μέσα στην Ευρώπη. Αυτό. Εγώ δεν ήθελα να σας πω ότι αν υποθέσουμε αρχικά ότι όντως υπάρχουν αυτές οι μαφιόζικες τεχνικές οι οποίες λαμβάνουν χώρα και ότι όντως οι πολιτικοί παράγοντες των χωρών του Νότου που αναφέρονται και στο ντοκιμαντέρ λειτουργούν σε ένα καθεστώς αδράνειας και άβουλα απλά δέχονται τις πιέσεις που τους ασκούνται από το Βορρά. Εσείς ως πιθανόν ένας μελλοντικός εκπρόσωπος, πολιτικός εκπρόσωπος της χώρας ή με συνεργάτες σας, πώς πιστεύετε ή πώς θέλετε να αντιταχθείτε απέναντι σε αυτή την πολιτική? Αυτό. Εντάξει, η βασική ιδέα, εγώ αυτό που θέλω να γίνει, που πραγματικά επιδιώκω να γίνει, είναι να τεθεί για πρώτη φορά το ελληνικό ζήτημα στην Ευρώπη. Γιατί στην πραγματικότητα μέχρι τώρα δεν έχει τεθεί ουσιαστικά το θέμα. Στην πραγματικότητα έχουμε κυβερνήσεις οι οποίες χωρίς καμία αντίδραση εκτελούν τις εντολές που τους έχει επιβάλει, που τους δίνει η Μέρκελ και η Τρόικα. Ο Μαράς εξελέγει το 2012 με βασική υπόσχεση την επαναδιαπραγμάτευση των δανειακών συμβάσεων και των μνημονίων. Και το ίδιο βράδυ της εκλογής του, στην πρώτη ανακοίνωση ομιλία που δεν ανέφερε τίποτα για αναδιαπραγμάτευση. Είναι ο ορισμός της πολιτικής απάτης. Και θέλω καταρχήν και θέλουμε να επαναφέρουμε το θέμα. Να πούμε ότι εδώ υπάρχει πρόβλημα με την Ελλάδα. Ότι δεν
μπορεί η Ελλάδα να συνεχίσει με αυτό, ότι δεν κερδίζει, δεν υπάρχει κανένα success story. Όποιος, αν ρωτήσετε δεν βλέπει κανένα success story σε κανένα τομέα. Αν ρωτήσετε επιχειρηματίες, δεν υπάρχει success story. Αν ρωτήσετε ανθρώπους νέους που ψάχνουν για δουλειά, δεν βρίσκουν περισσότερες δουλειές. Άρα και θέλουμε να πούμε ότι έτσι όπως είναι τα πράγματα, το χρέος αυτό το οποίο υπάρχει δεν είναι βιώσιμο χρέος. Άρα πρέπει να γίνουν τελείως διαφορετικά πράγματα. Να θέσουμε το ελληνικό πρότυπο. Και αυτό που ζητάει ο ΣΥΡΙΖΑ και εγώ υποστηρίζω, παρότι δεν είμαι μέρος του ΣΥΡΙΖΑ, υποστηρίζω είναι η ανάγκη να υπάρξει μια διεθνής διάσκεψη η οποία για το χρέος, αντίστοιχο με ό,τι είχε γίνει το 1953 με τη Γερμανία, που της χαρίστηκε το μεγάλο μέρος του χρέους τους και έτσι ξεκίνησε η οικονομική ανοικοδόμηση της Γερμανίας και έφτασε εδώ που είναι. Και ότι αντίστοιχα πράγματα πρέπει να γίνουν και με το ελληνικό πρόβλημα. Όχι μόνο το ελληνικό, και με το πρόβλημα των άλλων χωρών του Ευρωπαϊκού Νότου, που επίσης έχουν τόσο μεγάλα χρέη που δεν μπορούν να τα διαχειριστούν. Διαφορετικά θα καταρρεύσει ολόκληρη η Ευρωζώνη. Ήθελα να ρωτήσω αν η ιστορία κάνει τον ηγέτη ή ο ηγέτης κάνει την ιστορία. Δηλαδή, είναι τόσο απόλυτη η προσωπικότητα της Μέρκελ ή οποιαδήποτε Μέρκελ. Έτσι, ή η ιστορία περίμενε τη Μέρκελ για να γίνουν όλα αυτά που έγιναν. Είναι καλή ερώτηση αυτή, αλλά η απάντηση είναι αντίστοιχη αν το αυγό έκανε την κότα ή η κότα το αυγό. Επομένως, δεν μπορούμε, δεν ξέρουμε. Ούτε μπορούμε να απαντήσουμε με ένα αν τι θα έχει γίνει, δηλαδή αν δεν ήταν η Μέρκελ και ήταν κάποιος άλλος. Σίγουρα μπορούμε η δική μου προσέγγιση του προβλήματος, και όσο το συζήτησαμε για Γερμανούς που γνωρίζουν, είναι ότι υπάρχει μια ιδιαίτερη προσωπική σφραγίδα της γερμανικής πολιτικής με τη Μέρκελ. Η Μέρκελ ανέτρεψε ολόκληρη τη μεταπολεμική πολιτική, ότι δεν θέλουμε μια γερμανική Ευρώπη, αλλά μια ευρωπαϊκή Γερμανία. Αυτό η Μέρκελ το έχει ανατρέψει. Τώρα θα ανατρεπόταν έτσι κι αλλιώς, κανείς δεν ξέρει. Πάντως με ευθύνη της Μέρκελ στην ηγεσία της Γερμανίας, αυτό το πράγμα σήμερα ανατραπεί και πρέπει κανείς να το... Δεν ξέρω από εκεί πέρα. Δεν έχω πλήρη απάντηση τι θα είχε γίνει κτλ. Και επίσης αν η κότα κάνει το αυγό ή το αυγό την κότα. Η Μέρκελ αντιμετωπίζει την πολιτική με θετικιστικούς όρους, δηλαδή κάνω το πήγαμε, πέτυχε. Αλλά αυτό που θέλει να το κάνει το πετυχαίνει. Έχει ένα είδος, ας πούμε, εγωιστικής ανηθικότητας. Θέλει να διατηρήσει την εξουσία. Μπορεί μια πετυχημένη πολιτική να είναι ηθική, μπορεί η ηθική να γίνει πετυχημένη πολιτική. Κοιτάξτε, περνάμε μια φάση της ανθρωπότητας που κρατάει αιώνες τώρα, όπου η ηθική με την πολιτική είναι σε διάσταση. Αλλά αυτό δεν είναι σ' όλη και καλά κάτι το οποίο θα κρατήσει για πάντα. Πρέπει να πείσουμε σε κοινωνίες όπου η ηθική να φτιάξουμε κοινωνίες όπου η ηθική με την πολιτική δεν θα είναι σε σύγκρουση, αλλά θα συμβαδίζουν. Δεν είναι εύκολο αυτό, ούτε έχω καμιά έτοιμη λύση να σας προτείνω, αλλά η συνεχής επανάληψη τραγωδιών όπως αυτές που ζούμε με πολέμους ή αυτό που ζούμε τώρα στην Ελλάδα, τον ακήρυκτο οικονομικό πόλεμο, κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσει. Εγώ θέλω να πιστεύω σε αυτό, παρότι φαντάζει σήμερα αδύνατο, αλλά γιατί να μην ονειρευόμαστε μια κοινωνία όπου η ηθική με την πολιτική κάποια στιγμή θα συμβαδίζουν και δεν θα είναι τόσο αντίθετες. Εγώ πρώτα θέλω να κάνω ένα σχόλιο πάνω στον κοινωνιολόγο, τον Μπεκ, που του έχει ασκηθεί θερμήτατη κριτική γιατί υπήρξε υπέρμαχος αυτού του μεταδημοκρατικού ευρωπαϊκού μοντέλου, δηλαδή ότι η πολιτική είναι μία και δεν υπάρχει διαχωρισμός ανάμεσα στην δεξιά και την αριστερά. Ότι δηλαδή υπάρχει ένα ορθολογικό ευρωπαϊκό μοντέλο και μία μορφή δημοκρατίας η οποία μπορεί κάλλιστα να φορεθεί σε μία απολύτιστη εντός εισαγωγικών τρίτη χώρα. Αυτό το σφάλμα που το έχει κάνει και του έχει ασκηθεί πολύ μεγάλη κριτική. Επομένως και αμφισβητείται και η αξία του. Αλλά αυτό το που θέλω εγώ να ρωτήσω είναι ότι βλέπουμε μία γερμανική Ευρώπη. Τι πρέπει να αλλάξει, πιθανότατα
μπορεί να είσαι ένας εκπρόσωπος της Ελλάδος στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πολύ σύντομα. Τι νομίζεις ότι πρέπει να αλλάξει σε θεσμικό επίπεδο, προκειμένου να αποφευχθεί το ενδεχόμενο μιας συνέχειας αυτής της πολιτικής ή μιας καινούριας Μέρκελ, μιας νέας Μέρκελ? Τι πρέπει να αλλάξει αυτά, δηλαδή ουσιαστικά, θεσμικά? Αυτό. Ναι. Καταρχήν πρέπει να επαναφέρουμε τις αρχές της ισοτιμίας και της αλληλεγγύης ανάμεσα στις ευρωπαϊκές χώρες και παίρνοντας μια σειρά από συγκεκριμένα μέτρα. Τα μέτρα αυτά είναι, παραδείγματος χάρη, η μέτρα εξισορρόπησης των μεγάλων διαφορών ανάμεσα στον Βορρά και στον Νότο, οι οποίες μεγεθύθηκαν λόγω του τρόπου που οικοδομήθηκε η Ευρωζώνη. Παραδείγματος χάρη, ένα τέτοιο πρακτικό μέτρο είναι τα ευρωομόλογα. Τα ευρωομόλογα είναι κάτι το οποίο θα μπορούσαν ακριβώς να ισορροπήσει κάπως, διότι ένα μέρος των επιτοκίων θα πληρώνουμε εμείς, δηλαδή λιγότερα επιτόκια, και θα πληρώνουν για να δανειστούμε, και θα πληρώνει η Γερμανία, θα πληρώνει η Γερμανία λίγο παραπάνω επιτόκια. Δεν υπάρχει μια ισορροπία. Καθώς επίσης και περιφερειακά προγράμματα τα οποία θα προσπαθήσουν να τονώσουν την ανάπτυξη. Μέτρα τα οποία θα ρίξουν χρήματα στις αγορές, αντί για μια πολιτική σήμερα που ακολουθείται, που είναι πολιτική ύφεσης, λιτότητας, αποπληθωρισμού, που χτυπούν κυρίως και όλες τις χώρες, αλλά χτυπούν ιδιαίτερα τις χώρες του Νότου. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα τέτοια μέτρα πρακτικά και οικονομικά, σε οικονομικό επίπεδο δηλαδή, τα οποία είναι πέρα στο τραπέζι, αλλά η Μέρκελ δεν τα δέχεται και η γερμανική ολιγαρχία δεν τα δέχεται, γιατί κερδίζει χρήματα, αλλά με πολύ κοντόθωρο τρόπο. Δηλαδή, στην πραγματικότητα αυτά τα μέτρα οδηγούν στην διάλυση της Ευρωζώνης και τελικά θα γυρίσουν και ως μπούμεραξ, σαν μπούμεραξ σε βάρος της Γερμανίας. Η πολιτική που εφάρμοσε στους πολίτες της Ανατολική Γερμανία, την ίδια πολιτική ακολουθεί σήμερα η Μέρκελ στην καπιταλιστική Γερμανία. Εν τέλει, ο λαός έχει ουσιαστικά το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης, δηλαδή να ψηφίσει ένα νέο πολίτευμα και ουσιαστικά να είναι νέο, ή απλά κάθε φορά αλλάζει το όνομα και το χρώμα, η κατεύθυνση που έχει το νέο καθεστώς. Ναι, η Μέρκελ εφάρμοσε πράγματι, και γι' αυτό έχω χρησιμοποιήσει πολλά από τα διαγγέλματά της, γιατί ο τρόπος που μιλάει στους πολίτες, που τους λέει ότι θα πάει διακοπές, να κόψουν το κάπνισμα, ότι πριν από 50 χρόνια ξεκίνησε το ποδοσφαιρικό πρωτάθλημα ή εφευρέθηκε η ΕΦΟ τηλεόραση, είναι πράγματα τα οποία δεν τα λένε οι συνηθισμένοι ηγέτες στις δυτικές χώρες. Δεν υπάρχει κανείς. Συνήθως μιλάνε για την πολιτική, για τέτοια πράγματα. Και ακριβώς δείχνει τον τρόπο που αντιμετωπίζει τους πολίτες, που αντιμετωπίζει κάτι σαν παιδιά, σαν ανώρημα. Αυτό είναι κάτι νέο στην πολιτική ζωή της Γερμανίας και γενικότερα στην ευρωπαϊκή πολιτική. Τώρα, αν αυτό μπορεί να... Όχι ότι εμάς μας αντιμετωπίζουν και πάρα πολύ καλύτερα, εμάς μας λένε άρα παραμύθια, αλλά όχι τόσο χοντροκομμένα και τόσο παιδιάστικα, όσο τώρα. Αν μπορεί να αλλάξει κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να αλλάξει. Δηλαδή πρέπει να επιδιώξουμε οι πολίτες να είναι πραγματικά πληροφορημένοι. Αυτό ξεκινάει από την εκπαίδευση και την πληροφόρηση. Σήμερα υπάρχει και έλλειμμα εκπαίδευσης, παιδείας, καλύτερα, παρά παιδείας γενικότερης, και υπάρχει και έλλειμμα πληροφόρησης. Οι Γερμανοί δεν μαθαίνουν τι πραγματικά συμβαίνει. Το παραδέχονται οι Γερμανοί δημοσιογράφοι. Και επίσης ούτε εμείς στη χώρα μας μαθαίνουμε τι πραγματικά συμβαίνει. Κάποια στιγμή πρέπει να τα αλλάξουμε. Άρα ουσιαστικά οι λαοί έχουν το δικαίωμα, τη δυνατότητα να ψηφίσουν κάτι και αυτό θεωρητικά να αλλάζει τα πράγματα. Ή απλά ψηφίζω το κόκκινο και ουσιαστικά είναι το μπλε ένα άλλο χρώμα.
Όχι. Η ψήφος, αλλά δεν είναι μόνο. Κοιτάξτε, όλες οι αλλαγές που έχουν γίνει προς το καλύτερο στις διάφορες κοινωνίες έχουν γίνει μέσα από αγώνες των ανθρώπων. Αγώνες που φυσικά δεν περιορίζονται μόνο στο δικαίωμα στην ψήφο ή στις εκλογές. Αλλά όλες οι αλλαγές. Δηλαδή, οι αλλαγές που έγιναν στην Ελλάδα, η κατάρρευση παραδείγματος χάρη της δικτατορίας, έγινε διότι κάποιοι αγωνίστηκαν για να ανατραπεί η δικτατορία. Οι αγώνες που κατοχύρωσαν κάποια εργατικά δικαιώματα, καλύτερους μισθούς κτλ. Αυτό έγινε, η κατοχύρωση τέτοιων κατακτήσεων έγινε μετά από αγώνες. Τίποτα δεν μας χαρίζεται. Απλώς μας τα τελευταία χρόνια επεκράτησε μία πλήρης αποχάβνωση συστηματική και μας έκανε να πιστέψουμε ότι όλα τα πράγματα θα συνεχίζουν, ότι δεν έχουμε να ανησυχούμε για τίποτα, ότι απλά και μόνο πρέπει να καταναλώνουμε και να ξεχάσουμε την ιδιότητά μας σαν πολίτες. Αυτό η κρίση πρέπει να μας το επαναφέρει. Και πρέπει να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε, να αλλάξουμε τα πράγματα. Ακόμα και σήμερα που υπάρχει μια συνεχή συρρίκνωση και των δημοκρατικών ελευθεριών, αλλά και της οικονομικής θέσης των Ελλήνων, σας πληροφορώ ότι αν δεν είχαν υπάρξει οι όποιες αντιδράσεις έχουν υπάρξει μέχρι τώρα, τα πράγματα θα ήταν πολύ χειρότερα. Θα μας είχαν κάνει, εάν δεν αντιδράσουμε καθόλου, θα είμαστε τώρα όλοι στους 300 ευρώ συντάξεις. Αυτό θέλουν να κάνουν και αν δεν αντιδράσουμε, θα το κάνουν. Είδαμε ότι από τη μια πλευρά η βιογράφος ήταν πιο ήπια, είχε μια πιο ήπια στάση. Από την άλλη, η συγγραφέας της Νονάς άσκησε έτσι μια αρκετά σκληρή κριτική, μάλλον, σε σχέση με την προσωπικότητα και το έργο της Μέρκελ. Τελικά η γνωρίζει, καταλαβαίνει ποιες είναι οι συνέπειες των αποφάσεών της και αν το καταλαβαίνει, το γεγονός ότι αυτές οι αποφάσεις ευνοούν περισσότερο τους Γερμανούς σε σχέση με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους, αυτό την κάνει καλή πολιτικό. Η Μέρκελ νομίζω ότι καταλαβαίνει απολύτως τι κάνει και το κάνει συνειδητά γιατί από αυτόν τον τρόπο κατάφερε και εξελέγει για τρίτη φορά καγκελάριος και πάει και για τέταρτη. Και η Μέρκελ αυτό που έχει κάνει στην πραγματικότητα είναι ότι έχει κολακεύσει τον μέσο Γερμανό. Οι Γερμανοί εδώ και πολλά χρόνια είναι σε συνθήκες, σε προγράμματα λιτότητας. Όχι τόσο επαχθή όσο αυτό που ζούμε εδώ, αλλά πάντως έχουν μπει σε λιτότητα από το 2003 με το 2004 με την περίφημη ατζέντα του 2010, που ήταν μια πολιτική παγώματος των μισθών, που ενώ αυξάνονταν οι τιμές λόγω του πληθωρισμού κτλ. Και περιορισμού, κατά κάποιο τρόπο, των κατακτήσεων που είχαν μέχρι τότε και του κοινωνικού κράτους εν μέρει. Αλλά η Μέρκελ έχει καταφέρει και τους έχει πει ότι εντάξει, μπορεί εσείς να υποφέρετε, αλλά είμαστε οι καλύτεροι. Είμαστε οι καλύτεροι, τα καταφέραμε καλύτερα. Όλη η Ευρώπη μιλάει γερμανικά. Άρα τους ξυπνάει τα παλιά, τα οποία ξέρετε, υπάρχουν στο υποσυνείδητο κάθε λαού. Και έτσι έχει καταφέρει και τους έχει υποέλεγχο. Αυτό έχει καταφέρει. Έχει κολακεύσει τη μεσαία τάξη. Η οποία σου λέει εντάξει, διεθνής κρίση υπάρχει, πέσανε και αυτοί οι Έλληνες οι τεμπέληδες και μέσα σε αυτό το πράγμα εμείς θα καταφέρουμε καλύτερα από όλους και μας παρακαλάνε κιόλας. Αυτό έχει καταφέρει. Αλλά το κάνει συνειδητά. Δεν νομίζω ότι το κάνει, δηλαδή όχι, είμαι βέβαιος ότι το κάνει μη γνωρίζοντας τι κάνει. Τι σχέση πιστεύετε ότι έχει η προσωπικότητα της Μέρκελ με το παρελθόν στην Ανατολική Γερμανία? Αναπτύξουμε νομίζω. Εντάξει, πέρα από το... Δηλαδή, αυτό που έμαθε ήταν 35 χρονών όταν έβγαινε στον τύπο, άρα τις αξίες και την προσωπικότητα της διαμόρφωσης στην Ανατολική Γερμανία. Και αυτό που έμαθε πέρα από αυτά που είπαμε είναι ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα και η εξουσία είναι το πάνω. Τώρα, δεν ξέρω, λόγω σε εσάς, να κλείσετε την πόρτα σας.
Λόγω σε εσάς, δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερωτήματα που ίσως θα θέλατε να θέσετε. Οι Τούρκοι από πού αγοράζανε τους εξοπλισμούς τους όταν εμείς περνάμε από τους Γερμανούς? Η ερώτηση είναι πού παίρνουν οι Τούρκοι. Παίρνουν από τους ίδιους προμηθευτές. Ενδεχομένως παίρνουν λίγο παραπάνω από τους Αμερικάνους, αλλά και από τους Γερμανούς. Πουλάγανε και σε εμάς και σε αυτούς. Εντάξει, αυτό είναι κλασικό. Ναι, παρακαλώ. Θα σας δώσω το μικρόφωνο μόνο γιατί επειδή έχουμε και ζωντανή μετάδοση. Έχει ένα όριο το καλό. Όχι. Έλα λίγο. Λοιπόν, κατεβαίνετε με το ΣΥΡΙΖΑ, οπότε έχω το δικαίωμα να σας το ρωτήσω αυτό. Οτιδήποτε. Ο Τσίπρας στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές έλεγε το επεχθές χρέος ότι θα το καταγγείλει. Μετά έβαλε πολύ νερό στο κρασί του και είπε θα το επαναδιαπραγματευτεί. Τώρα ξανά άρχισε πάλι στο ότι θα το καταγγείλει. Η δική σας στάση στην Ευρωβουλή ποια θα είναι, κύριε Κούλογλου? Να σας πω, ναι. Ευχαριστώ. Εγώ πιστεύω ότι ένα κομμάτι του ελληνικού χρέους είναι οι επαχθές. Ένα κομμάτι, όχι όλο. Όχι όλο, εντάξει. Δεν θέλω να πιστεύω. Δηλαδή δεν είναι το κομμάτι που αφορά που έχουν πάρει τα ελληνικά ασφαλιστικά ταμεία. Γιατί υπάρχει και ένα χρωστάρι και στα ελληνικά ασφαλιστικά δεν είναι στον και καλά επαχθές, γιατί αν το θεωρήσουμε και αυτό επαχθές και το κόψουν οι ασφαλιστικά ταμεία θα καταρρεύσει τελείως. Αλλά ένα κομμάτι του, αυτό το κομμάτι που είναι επαχθές πρέπει να δεν έχει γίνει μια συστηματική έρευνα, πιστεύω, μέχρι τώρα για το πόσο μέρος του χρέους είναι επαχθές. Η γνώμη μου είναι ότι αυτό το κομμάτι του χρέους θα πρέπει να μην πληρωθεί. Παραδείγματος χάρη. Δεν πρέπει να πληρωθεί. Ναι, παραδείγματος χάρη, το τελευταίο δάνειο που πήραμε, αυτά τα περίφημη η έξοδος στις αγορές, κατά τη γνώμη μου, είναι επαχθές χρέος. Γιατί είναι δάνεια τα οποία δεν περιέχουν κανένα ρίσκο για τον δανειστή. Όπως ξέρετε, έχουν πλήρες διαβεβαιώσεις ότι θα πάρουν τα λεφτά τους πίσω και με το παραπάνω, γιατί είναι με το αγγλικό δίκαιο και με μια σειρά από συμφωνίες που ακόμη δεν γνωρίζουμε και δεν γνωρίζει καν το ελληνικό κοινοβούλιο. Με όσους έχω μιλήσει διεθνείς αναλυτές που ασχολούνται με το χρέος, όπως ο Ερίκ Τουσέν που παρουσιάστηκε εδώ, λέει ότι είναι επαχθές. Και πράγματι είναι επαχθές γιατί σε κάθε δανεισμό ο δανειστής παίρνει και ένα ρίσκο. Δεν παίρνει κανένα ρίσκο, τότε τι γίνεται? Τότε και εγώ θα μπορούσα να δανείσω. Άρα λοιπόν θα το παλέψετε ποτέ. Ασφαλώς. Άλλη ερώτηση? Στο ντοκιμαντέρ σας επικεντρώνεται στο πρόσωπο της Μέρκελ. Εγώ, για να θέσω ένα πλαίσιο στην ερώτηση, θέλω να επικεντρώσω στη θέση της καγκελαρίου. Μήπως είναι δομικό το πρόβλημα κατά βάθος της Ευρώπης και η καγκελάριος ή όχι μόνο η Γερμανία, ο πρωθυπουργός, και η Γαλλία, ή ο Γάλλος πρωθυπουργός και οποιοδήποτε άλλος, έχει περιθώρια για τέτοιους ηγεμονισμούς και μήπως θα νομίζετε και εν ώψη ευρωεκλογών, σας ρωτάω, ότι η πορεία προς μια ομοσπονδιακή Ευρώπη θα αποτελούσε λύση αυτού του προβλήματος ή θα το επέκτηνε, ας πούμε, θα το μεγάλωνε? Κοιτάξτε, όπως εφαρμόστηκε το ευρώ, υλοποιήθηκε το ευρώ, είναι μια υλοποίηση η οποία διευκολύνει τις χώρες του Βορρά και βλάπτει τις χώρες του Νότου. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Έτσι. Ειδικότερα με το ξέσπασμα της οικονομικής κρίσης θα πρέπει να ληφθούν πάρα πολύ σοβαρά μέτρα, διαφορετικά η Ευρωζώνη θα καταρρεύσει. Για τον απλό λόγο ότι δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, ξεχάστε και μέσα στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα θολώνει ορισμένες φορές στο τοπίο. Και πάρτε την Ιταλία και την Γερμανία. Δεν μπορεί η Fiat να δανείζεται με 6% και η Volkswagen με 0,1%. Θα βγάλουν προϊόντα το οποίο θα είναι το ένα, θα είναι ακριβότερο από το άλλο, άρα δεν θα πουλήσει μία και θα πουλήσει άλλη. Άρα, αν δεν πάρθουν μέτρα εξισορρόπησης της κατάστασης,
δεν πάει έτσι το πράγμα. Συγχρόνως υπάρχει και μία ακόμα διάσταση. Βεβαίως, στο ερώτημά σας πρώτα. Μια λίστα ήταν η ομοσπονδιοποίηση, δηλαδή να μπορέσουμε να μπούμε σε ένα σύστημα τέτοιο, όπου θα μοιράζονται, δηλαδή η Ελλάδα δεν θεωρείται μια χώρα του Νότου με κάτι τεμπέληδες, αλλά θα θεωρείται όπως είναι ακριβώς η Φλόριδα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι μια πολιτεία που έχει τα δικά της προβλήματα, αλλά ενισχύεται από τον κρατικό προπολογισμό, γιατί αυτό συμφέρει όλους ώστε να διατηρηθεί η χώρα ενιαία. Αυτή είναι μία λύση. Συγχρόνως όμως το ευρώ έχει και η εισαγωγή του, η συνθήκη του Μάστριχτ, έχει και μια άλλη πολύ μεγάλη αδυναμία, ότι συνδυάστηκε το λανσάρισμα του ευρώ με πολιτικές νεοφιλελεύθερες, οι οποίες έχουν σκοπό να διανύμουν γενικότερα τον πλούτο σε βάρος των ασθενέστερων σε κάθε χώρα και υπέρ των ισχυρότερων σε κάθε χώρα. Και αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Θα πρέπει δηλαδή να ξαναβάλουμε, και αυτός είναι ο στόχος, να ξαναβάλουμε την Ευρώπη σε μια πορεία αντίθετη με αυτό το τελευταίο χρόνο, σε μια πορεία όπου θα αποκατασταθεί το κοινωνικό κράτος, το οποίο πάει και όλες οι μεταπολεμικές κατακτήσεις, το οποίο πάει αυτή τη στιγμή να καταρρεύσει. Δηλαδή η Γαλλία κλείθηκε τώρα να κάνει περικοπές στις δημόσιες δαπάνες 50 δισεκατομμύρια. Που σημαίνει ότι θα περικόψει όλες τις υγεία, όλα τα καλά πράγματα που είχε η Γαλλία, δηλαδή σιγά σιγά θα αρχίσουν να τα οργανώσουν οι Γαλλοί. Γεια σας. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την πολύ καλή δουλειά που κάνατε και καλή επιτυχία στις επικείμενες ευρωεκλογές. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι σχετικό με την Ευρωπαϊκή Ένωση, άσχετο με τα οικονομικά, για την εξωτερική πολιτική και συγκεκριμένα για τη διεύρυνση της Ένωσης προς τα ανατολικά που επιχειρείται. Και κυρίως θα ήθελα να μου αξιολογήσετε την πολιτική που ακολούθησε η Ένωση στο θέμα της Ουκρανίας. Ευχαριστώ. Η πολιτική της Ένωσης στο θέμα της Ουκρανίας είναι καταστροφική. Δηλαδή, ταυτίστηκε πλήρως με τις ΗΠΑ, οι οποίες έχουν μια στρατηγική περικύκλωση της Ρωσίας και απομόνωση της Ρωσίας μέσα από την επέκταση του ΝΑΤΟ. Και η Μέρκελ, σαν η Γερμανία δηλαδή, καλύτερα το Βερολίνο, προσπάθησε μέσα στα πλαίσια αυτής της αμερικανικής πολιτικής να προωθήσει και δικά της ιδιαίτερα συμφέροντα και ανθρώπους στην Ουκρανία. Αυτό το πράγμα οδήγησε σήμερα στο να δημιουργηθεί μια πληγή, η οποία θα παραμείνει για πάρα πολύ καιρό με τους φασίστες στην κυβέρνηση, με την σύγκρουση ανάμεσα στη Δυτική Ουκρανία και στην Ανατολική, και θα είναι μια πληγή όχι μόνο πολιτική αλλά και οικονομική. Δηλαδή θα παίξει πολύ αρνητικό ρόλο, όχι μόνο για τους τουρίστες, ξέρω εγώ, που εμείς θα έχουμε το καλοκαίρι λιγότερο σε αυτήν την Ουκρανία, αλλά θα πολύ περισσότερο, δηλαδή σε στρατηγικό βάθος, που θα αφοράει το φυσικό αέριο, το πετρέλαιο, μπορεί να αυξηθεί η τιμή του φυσικού αερίου λόγω των δηλαδή, πράγματα τα οποία θα έχουν άμεση επίδραση στην οικονομία μας και στη ζωή μας. Έχουν κάνει εγκληματικά λάθη, διότι ακόμα υπάρχουν μυαλά στις ΗΠΑ που είναι κολλημένα στην εποχή του ψυχρού πολέμου. Και κολλημένα και ο Ομπάμα είναι πολύ ευάλωτος δεν ξέρει καλά από εξωτερική πολιτική και είναι και πολύ ευάλωτος στα γεράκια που του επέβαλαν αυτή την πολιτική περικύκλωση της Ρωσίας αντί για μια πολιτική ύφεσης και συνεργασίας. Εγώ έχω μία ακόμη. Ναι. Κάποιος άλλος ίσως? Εγώ έχω μία τελευταία μάλλον. Είπαμε, καταστροφική Ευρώπη, καταστροφική εξωτερική πολιτική, βασισμένη σε μια νεοφιλελεύθερη βάση.
είπαμε ότι δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Τι περιθώρια έχει να αλλάξει αυτή η Ευρώπη, γιατί ακόμη S5, EPP, όλα τα μοντέλα που προτείνουν είναι προς αυτήν την νεοφιλελεύθερη κατεύθυνση. Βλέπουμε μια έκρηξη του ευρωσκεπτικισμού, όχι του ευρωσκεπτικισμού, του εθνικισμού. Και στην Ελλάδα έχουμε μια ιδιάζουσα περίπτωση που είναι η Χρυσή Αυγή, που είναι κάτι άλλο από ακροδεξιά. Τι περιθώρια έχει να αλλάξει αυτή η Ευρώπη και ίσως πώς θα αξιολογούσες την έξοδο της Ελλάδας από αυτήν. Τι συνέπειες θα είχε για σένα, αν θα ήταν ένα καλύτερο μοντέλο. Εννοείς από την Ευρωζώνη, έτσι. Και πολύ καλά, Νίκο, κάνεις και θέτεις το θέμα των Ναζί, γιατί κοντεύουμε να το ξεχάσουμε, ενώ στην πραγματικότητα εξακολουθεί να αποτελεί ένα σοβαρό κίνδυνο και πολύ καλά κάνεις και το διαπιστώνεις. Εγώ δεν είμαι υπέρ της εξόδου από την Ευρωζώνη και ένας από τους λόγους είναι και η Χρυσή Αυγή. Δηλαδή, γιατί όσο είμαστε μέσα στην Ευρώπη, μέσα σε αυτές τις αξίες, υπάρχουν κάποιες κόκκινες γραμμές που είναι δύσκολο να ξεπεραστούν. Εάν φύγουμε σε υποσυνθήκες κατάρρευσης, απομάκρυνσης από το κέντρο της, από τον πυρήνα της Ευρώπης, ο φασιστικός κίνδυνος πιστεύω ότι αντί να μειωθεί θα μεγαλώσει. Αλλά αυτός δεν είναι ο μόνος λόγος. Ο άλλος λόγος είναι ότι εμείς, η Ελλάδα, πιστεύω ότι θα πρέπει να αποφύγει να βρεθεί πάλι να βρεθεί στο μάτι του κυκλώνα και να τραβήξει όλο το βάρος της κρίσης της Ευρωζώνης, που δεν είναι δική της κρίση, πιστεύω, αλλά είναι γενικότερη η δομική κρίση της Ευρωζώνης, όπως βρεθήκαμε το 2009-10 και μας φόρτωσαν όλα τα πράγματα εμάς. Δεν πιστεύω ότι μας συμφέρει να ξαναβρεθούμε πάλι στη δίκη, να φύγουμε μόνοι μας και να ξαναχρειαστεί να ζήσουμε το ίδιο πράγμα σε δυσκολότερες συνθήκες. Εάν είναι να καταρρεύσει η Ευρωζώνη, θα πρέπει, κατά τη γνώμη μου, εμείς να κρυφτούμε εντός εισαγωγικών πίσω από κάποια μεγάλη χώρα που θα θελήσει να αποχωρήσει και να πάμε με αυτή τη χώρα. Παραδείγματος χάρη, αν η Ιταλία αποφασίσει να φύγει από την Ευρωζώνη, θα πρέπει να κρυφτούμε, να φύγουμε μαζί με την Ιταλία, να φύγουμε δηλαδή συντεταγμένα. Εάν φύγουμε σε συνθήκες κρίσης και τέτοιου είδους ρήξεων, πιστεύω ότι θα το πληρώσουμε πολύ ακριβά για έναν τελευταίο λόγο, ότι τα δάνεια αυτά που έχουμε είναι πλέον σε ευρώ και θα χρειαστεί όποιο κομμάτι από τα δάνεια αυτά χρειαστεί να πληρώσουμε, να τα αποπληρώσουμε, να τα ξεπληρώσουμε σε ένα σκληρό νόμισμα, ενώ εμείς θα έχουμε ένα υποβαθμισμένο, υποτιμημένο νόμισμα. Λοιπόν, να κάνω εγώ μια ερώτηση. Ναι. Καταρχάς, θέλω να κάνω μια διευκρίνηση, γιατί νομίζω ότι δεν έγινε κατανοητός με την πρώτη ερώτηση. Το θέμα της ευθύνης. Αυτό που ονόμασα εγώ ετερονομία ήταν αυτό που είπατε εσείς στη συνέχεια όταν απαντήσατε στη Λία περί αποχάβνωσης κλπ. Αυτό εννοούσα, ότι μήπως έχουμε μερίδιο ευθύνης από αυτή την άποψη. Δηλαδή, για να γίνω ακόμα πιο συγκεκριμένος, θα πρέπει νομίζω να συνειδητοποιήσουμε ότι εμείς οι ίδιοι είμαστε υπεύθυνοι για την ιστορία μας, μια πολύ γνωστή φράση ενός Έλληνα διανοητή. Και συνειδητοποιώντας αυτό το πράγμα, ότι εμείς δημιουργούμε την κοινωνική μας πραγματικότητα, νομίζω ότι απαντάμε και στο δίλημμα που έθεσε η Λία στο ερώτημά της, αν οι εκλογές μπορούν να αλλάξουν κάτι. Αυτό ήταν ο προβληματισμός μου. Και μία ερώτηση στο ότι αν φύγουμε από την Ευρωζώνη, στον φόβο σας ότι ο φασισμός θα μεγαλώσει και θα ριζώσει ακόμα περισσότερο. Νομίζω πρέπει να σκεφτούμε πώς δυναμώθηκε ο φασισμός μέσα σε αυτή την περίοδο. Και επειδή μιλήσατε για αξίες της Ευρώπης, θα πρέπει να σκεφτούμε επίσης ότι αν η Ευρώπη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του κράτους πρόνοιας κλπ. Είναι πράγματι αυτή η Ευρώπη, ή αν η Ευρώπη τελικά έχει ένα πιο μαύρο πρόσωπο, αν θέλετε,
που είναι η Ευρώπη της Frontex, των κλειστών συνόρων, των στρατοπέδων συγκέντρωσης κλπ. Αυτά δεν τα έκανε κάποιοι τύποι σαν τους χρυσαυγίτες, τα έκαναν κάποιοι τύποι που συστήνονται με γραβάτες κλπ. Που κυκλοφορούν σε γραφεία. Αυτό ήθελα να πω, δεν ξέρω αν πρέπει να κατανοήσω. Απολύτως. Και πολύ καλά κάνεις και θέτεις το θέμα της Ευρώπης φρούριο, που αρνείται να αντιμετωπίσει τη διεθνή πραγματικότητα και επιφυλάσσει μια τέτοια τύχη σε αυτούς που έρχονται στην Ευρώπη για να βρουν καλύτερη τύχη. Και αυτό πρέπει να αλλάξει, οπωσδήποτε. Και ειδικά σε ό,τι αφορά και την χώρα μας, πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει με αλλαγές ριζικές στο Δουβλίνο, στις συνθήκες του Δουβλίνου 2, που πλέον έχει αποδειχτεί ότι είναι καταστροφικό ιδίως και για την Ελλάδα και προκαλεί και πολύ μεγάλα εσωτερικά προβλήματα, ένα από τα οποία είναι και η άνοδος των νεοναζί. Τώρα, για το πρώτο μέρος της ερώτησης, φυσικά εμείς είμαστε υπεύθυνοι για την ιστορία μας. Και αυτό που καλούμαστε να κάνουμε είναι ακριβώς όσο μπορούμε, ο καθένας από το δικό του κομμάτι, να κοιτάξουμε να αλλάξουμε τα πράγματα, να κοιτάξουμε να βοηθήσουμε τη χώρα μας να ξεπεράσει αυτή τη δύσκολη εποχή και πιστεύω ότι ειδικά αυτό είναι καθήκον των νέων ανθρώπων και γι' αυτό καλά κάνουμε και κάνουμε και αυτή την κουβέντα και ελπίζω να την συνεχίσετε και με άλλους και σας ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσουμε μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Στέλιο Κούλογλου που ήταν εδώ μαζί μας σήμερα και μας επέτρεψε αυτή την ανάκριση. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα παιδιά του Οικόπολης που μας παραχώρησαν αυτό το χώρο. Και τα παιδιά του Google που έθεσαν τις ερωτήσεις. Καλό βράδυ.